Ωου, που σε αφήνω να πας έτσι ασυνόδευτη. Αυτό είναι χειμώνα καλοκαίρι. Είναι ωραία όταν έχει ήλιο. Πού είναι το λουνιό μου? Τι όμορφη μέρα. Το μόνο που χρειάζεται τώρα είναι καύσιμο. Βάλτε μπρος και φύγαμε. Τι όμορφη μέρα. Καλημέρα. Και τη μέρα την ομορφαίνει εκτός από τον ήλιο, την πρασινάδα, ένα κορίτσι, 2 κορίτσια, 3 κορίτσια. Η Αλεξανδρούλα μας συντροφεύει στην πρωινή μας βόλτα. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε σπίτι. Πάμε βόλτα. Καλημέρα. Καλημέρα. Πού είναι το λουνιό μου? Πού είναι η όμορφη κοπέλα μου? Χαίρεσαι? Τώρα θα καθαριστούμε και θα πάρεις. Εντάξει? Ναι, ψυχή μου. Φρέσκια, φρέσκια. Φρέσκια εγώ. Φρέσκος καφές. Μοσχομυρίζει. Για να είναι και φρέσκα τα νέα μας. Τι είναι ρε Καλατζάρη? Ακούσατε. Όπως είδατε η Αλεξάνδρα είναι εδώ σήμερα το πρωί για λίγο ακόμα, γιατί έχει να πάει σε ένα συνέδριο η κυρία, οπότε θα πάει λίγο πιο αργά και θα έρθει και λίγο πιο αργά, οπότε δεν θα την περιμένουμε μετά. Ντύθηκε.
Ντύθηκε ασορτή με μένα. Βάλαμε τα κόκκινα σήμερα. Τώρα, σε άλλα νέα. Όπως είδατε, πολύ ωραία ημέρα σήμερα. Από χτες βγήκε ο ήλιος και έχει αρχίσει να πεταρίζει η καρδιά μας από τη χαρά με αυτόν τον ήλιο. Πηγαίνουμε τις βόλτες μας με όρεξη. Σιγά σιγά στεγνώνει και όλη η λασπούρα από τις προηγούμενες βροχές. Η θερμοκρασία επίσης είναι ανεβασμένη. Αυτά με τον καιρό. Σε ιατρικά ανακοινωθέντα τώρα, η Λουνίτα πήγε για εξετάσεις χτες, να την δούμε και πώς είναι, πώς πάει, πώς δεν πάει. Παίρνουμε κάποια χαπάκια έξτρα, αλλά αυτά είναι της ηλικίας και είναι ανώδυνα και είναι πράγματα που αντιμετωπίζονται. Οπότε το κορίτσι είναι μια χαρά, η διάθεσή της μέρα με τη μέρα ανεβαίνει. Δεν είναι μόνο χαρούμενη στις βόλτες, αρχίζει και είναι χαρούμενη και μέσα στο σπίτι ξανά. Αυτά τα καλά. Τώρα πίνουμε καφεδάκι, σιγά σιγά απολαμβάνουμε τον ήλιο. Ετοιμάζεται και η Αλεξάνδρα την αφήσουμε λίγο ήρεμα και ωραία να ετοιμαστεί για να φύγει, γιατί θα κάνει δρόμο, έχει δρόμο μπροστά της και εμείς θα τα πούμε. Αφού χαιρετήσουμε την Αλεξανδρούλα και της ευχηθούμε καλό δρόμο, θα τα πούμε μετά. Έχουμε μαγειρική σήμερα, θα μαγειρέψουμε για να απολαύσουμε και μετά θα δούμε και τι άλλο. Όλα σιγά σιγά. Λούνα, φεύγει μαμά. Να περάσεις όμορφα. Τα λέμε το βράδυ. Εμείς οι δύο σίγουρα. Bye bye. Και τώρα Λούνα, οι δυο μας. Έλα Λούνα. Πού είσαι? Ας λάμψουμε. Σου πάει αυτό το χαλί. Έλα. Εδώ είναι το ποντικάκι. Oh. Μπράβο Λούνα, έλα. Έλα να δεις τι θα σε δώσει η μαμά. Έλα. Έλα με το ποντίκι στο στόμα, έλα. Και αφού σημειώσαμε και 5 πράγματα για να μην τα ξεχάσω, γιατί θα τα ξεχάσω, γιατί αυτό είναι χειμώνα καλοκαίρι, λέω να πάμε να μαγειρέψουμε για σήμερα. Σηκωθείτε. Ξέρω ότι ως συνήθως τη μέρα που μένω μόνη μου διαλέγω μια διαφορετική συνταγή που συνήθως η Αλεξάνδρα δεν μπορεί να φάει. Για σήμερα όμως λέω να κάνω κάτι πολύ εύκολο, πολύ όχι πρωτότυπο, αλλά τόσο comfort,
τόσο comfort. Σπαγκέτι με κόκκινη σάλτσα για σήμερα. Συγγνώμη αν σας απογοητεύω, αλλά σήμερα αυτό τραβάει η ψυχούλα μου. Νερό να βράζει. Συνταγή φυσικά δεν χρειάζεται, ξέρετε. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει κάνει έστω και μία φορά σπαγκέτι με κόκκινη σάλτσα. Μέσα στην κόκκινη σάλτσα ό,τι σας αρέσει βάλτε. Και λαδάκι στο κατσαρολάκι. Ζάχαρη. Όταν λείπει η Αλεξάνδρα στη δουλειά, στο γραφείο, για μένα είναι λες και έχω το ρεπό μου. Γιατί όλα γίνονται στους δικούς μου ρυθμούς. Εκτός από τη βόλτα της Λούνας, η βόλτα της Λούνας γίνεται στο ρυθμό της Λούνας. Τι να κάνω. Εκεί είναι οι νόμοι της φύσης. Αλλά όπως ξέρετε, όταν η Αλεξάνδρα είναι σπίτι και δουλεύει, έχει κάποια ραντεβού τηλεφωνικά, έχει να μιλήσει με συναδέρφους, ανοίγει την κάμερα και επειδή το γραφείο της είναι εδώ, δυσκολεύομαι πολύ να πηγαίνω έρχομαι στην κουζίνα, οπότε ή θα μαγειρέψω από την προηγούμενη ή την ώρα που δεν θα έχει κάποιο ραντεβού με ανοιχτή κάμερα θα μαγειρέψω εκείνη την ώρα. Και το άλλο είναι ότι έχει συγκεκριμένη ώρα για να κάνει το διάλειμμά της, οπότε πρέπει να είναι και συγκεκριμένη ώρα το φαγητό έτοιμο, ώστε να φάει, να πάμε και μια βολτίτσα τη μικρή, να πάρουμε και εμείς τον αέρα μας έξτρα και να συνεχίσουμε. Οπότε όποτε λείπει, εδώ πέρα παιδική χαρά για μένα, γιατί κάνω ό,τι θέλω όποτε το θέλω και επίσης μαγειρεύω και ό,τι θέλω. Όχι πως η Αλεξάνδρα θα είχε πρόβλημα σήμερα με τα μακαρόνια με την κόκκινη σάλτσα που είναι επίσης και το δικό της αγαπημένο comfort food, αλλά ας το απολαύσω και μία φορά μόνη μου. Όχι πως δεν θα φάει κι αυτή, θα φάει, θα περισσέψει γιατί θα κάνω ολόκληρο πακέτο μακαρόνια. Ποιος θα τα φάει όλα αυτά? Μάλλον θα φάμε και αύριο. Εγώ κάνω μια πάρα πολύ απλή σάλτσα. Ούτε κρεμμύδια, ούτε σκόρδα, ούτε τίποτα. Λαδάκι, ντοματοχυμό, έβαλα ήδη ζάχαρη, θα βάλουμε αλατάκι, πιπεράκι, ριγανίτσα, ίσως λίγο μπούκοβο για μια αψάδα, πολύ λίγο, και λίγη πάπρικα. Αυτά θα βάλω μέσα και μου φτάνουνε. Και έτσι που λέτε, ωραίο το home office, αλλά έχει και τα στραβά του. Η αλήθεια είναι προτιμώ να είναι στο σπίτι και ας έχω περιορισμούς, τις ώρες που μπορεί όμως λέμε και καμιά κουβέντα, περνάει λίγο διαφορετικά η ώρα. Βέβαια μ' αρέσουν και οι μέρες που λείπει και έχω λίγο το σπίτι για μένα, έχω μια ησυχία, χαλαρώνω, θα πιω τον καφέ μου πολύ, κάτσε να το χαμηλώσω αυτό, πολύ πιο αργά, θα μαγειρέψω ό,τι ώρα πεινάσω, όπως όλες οι καταστάσεις, έτσι και αυτή, τα καλά της και τα στραβά της. Τις εκτιμάμε και τις δύο πλευρές και τις απολαμβάνουμε. Okay. Εν τω μεταξύ σκάβουν για κάτι οπτικές σύνες, ούτε εγώ ξέρω τι κάνουνε. Και σήμερα μέχρι αυτή την ώρα δεν κουνιόταν φύλλο. Ησυχία. Νεκροταφείο. Και τώρα έχει πάει 1, ξαφνικά όλοι δουλεύουνε. Τώρα είναι ο εξκαφέας, σέρνεται. Θα δουλέψουν 1-2 ώρες και θα φύγουνε. Γκρινιάζεις Αντιγόνη? Όχι. Απλά λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Σήμερα μ' αρέσει που έχει ήλιο.
Χτες είχε από το μεσημέρι και μετά. Το πρωί είχε πολύ ομίχλη. Ή προχτές ήτανε. Δεν θυμάμαι. Είναι ωραία όταν έχει ήλιο και είναι και μαλακός ο καιρός. Ακούς τα πουλάκια να κελαϊδάνε. Όμορφα, κυκλοφορούνε. Τώρα βέβαια ακούς έναν εξκαφέα να κελαϊδάει, αλλά ό,τι κελαϊδάει καλό είναι. Καλύτερο από την απόλυτη ησυχία. Λίγο ζωή. Μη με κρίνετε. Αυτά τα τσιμπίδια τι τα πήρα. Η αλήθεια είναι πως με δυσκολεύουνε λίγο, αλλά δεν έχω σπουδάσει και μαγειρική για να μάθω να χρησιμοποιώ όλα τα εργαλεία. Αν το κάνω λάθος, δεν πειράζει, ξέρω θα με συγχωρέσετε. Σε αυτό το σημείο εδώ, εγώ επειδή δεν νηστεύω από γαλακτοκομικά ακόμα, μόνο από κρέας, θα το βάλω το τυράκι, έτσι, λίγο. Όποιος νηστεύει από γαλακτοκομικά δεν βάζει το τυράκι, βάζει κάποιο υποκατάστατο. Βγήκε και το βίντεο. Πολύ νόστιμο έγινε. Πολύ απλό, πολύ απλές γεύσεις, αλλά νόστιμο. Και σήμερα είμαι λίγο down και νομίζω πως αυτό χρειαζόμουν. Έτσι κάτι απλό, αλλά ζεστό και νόστιμο. Τίποτα άλλο. Σήμερα δεν έχω διάθεση για πειράματα. Έχω όμως διάθεση να δω το βίντεο μας μαζί με εσάς και μετά καθίσω να μιλήσουμε στα σχόλια. Αυτό είναι ωραίο. Γι' αυτό έχω διάθεση. Γι' αυτό έχω πάντα διάθεση. Γι' αυτό άμα αργήσω να σας απαντήσω στα σχόλια, τώρα εσείς που γράφετε και βλέπετε το βίντεο, θα κάνετε λίγο μια υπομονή για να απολαύσω το φαγάκι και θα τα πούμε. Καλή όρεξη. Και για να μην νομίζετε ότι είμαι από αυτές που τρώει τα μακαρόνια με το κουταλοπύρουνο, κανονικά χωρίς το κουτάλι. Απλά καθαρή μπλουζίτσα. Θα με σφάξει άμα τη λερώσω πάλι τόσο γρήγορα. Οπότε από το να έχω λεκέ θα φάω το σπαγκέτι με το κουτάλι. Τις θυσίες που κάνω. Τι ωραίο πράγμα. Τώρα μου φτιάχνετε εσείς τη διάθεση. Εν τω μεταξύ η Αλεξάνδρα στο συνέδριο που πήγε περνάει πάρα πολύ ωραία. Πήγε, έκανε και photoshootting, με έστειλε φωτογραφίες για να μου δείξει ότι εκεί που πήγε είναι πάρα πολύ ωραία και θέλει να μας πάει οικογενειακώς μια φορά για να δούμε κι εμείς και εσείς. Στο Νόι Ούλμ πήγε. Νόι Ούλμ. Ξέρετε που είναι το Νόι Ούλμ? Είναι κοντά στο Ούλμ. Βέβαια το Ούλμ είναι στη Βάδη Βιτεβέργη, κοντά στα σύνορα με Βαβαρία, και το Νόι Ούλμ είναι στη Βαβαρία, κοντά στα σύνορα με Βάδη Βιτεβέργη. Οπότε όπως καταλάβατε, Βάδη Βιτεβέργη εδώ, Βαβαρία εδώ, σύνορα, Ούλμ, Νόι Ούλμ. Πολύ ωραία. Τώρα αρχίσαμε να κάνουμε και μαθήματα γεωγραφίας. Εκεί μας καταντήσανε. Πάντως από τις φωτογραφίες που μου έστειλε η Αλεξά πρέπει να είναι πάρα πολύ όμορφα εκεί. Βέβαια βοηθάει
και το γεγονός ότι σήμερα είναι μια πάρα πολύ όμορφη μέρα και ό,τι αγγίζει το φως το κάνει πιο όμορφο, εγώ έτσι πιστεύω. Και όταν βλέπεις ήλιο, μπλε ουρανό, πράσινα πάρκα και το Δούναβι, γιατί περνάει από εκεί, τι μπορεί να μην είναι όμορφο? Κάτσε να το σημειώσουμε στη λίστα με τις εκδρομές και τα μέρη που θέλουμε να δούμε, για να μην το ξεχάσουμε, γιατί ό,τι το ξεχνάς σε ξεχνάει. Οπότε τα γράφουμε αυτές τις ωραίες. Θα πληρώσω. Θα με πληρώσουνε. Τέλος πάντων. Οπότε για να μην χάνουμε αυτές τις ωραίες ιδέες και τις ωραίες ευκαιρίες και τα ωραία μέρη, έχουμε τη λίστα μας, τα σημειώνουμε και όταν βρεθεί η κατάλληλη στιγμή πηγαίνουμε. Τι είναι αυτό? Το κουτί. Θα πάμε και σε αυτό το κουτί. Μέχρι τότε όμως θα σας πω την πρόοδο με τα χόμπι μου γενικότερα, γιατί έχουμε καιρό να τα πούμε και να τα κάνουμε. Με την ξυλογλυπτική μου. Είχε μείνει από τα 4 κουτάλια που είχα πάρει τα προσχέδια. Το ένα το χάλασα γιατί έπρεπε να ξεκινήσω από κάπου και το κάπου ήταν η αποτυχία. Μετά είχαμε αυτό που φτιάξαμε. Μετά ήρθε αυτό. Θυμάστε? Και τώρα ξεκίνησα. Έχω σκάψει μέσα και θα αρχίσουμε να του δίνουμε σχήμα. Βέβαια, επειδή είναι πολύ σκληρό το ξύλο, το έχω βάλει και μουλιάζει. Οπότε στο νερό 2 μέρες και μετά λίγο ξύνουμε. Θα πάει πολύ αργά, αλλά θα πάει, θα τελειώσει και αυτό. Να δούμε τι σχέδιο θα γίνει στο τέλος. Δεν έχω δει κάποιο συγκεκριμένο. Αυτό θα γίνει σχέδιο του κεφαλιού μου. Αλλά έχει σκαφτεί ωραία μέσα. Θα δούμε πώς θα πάει. Τα άλλα 2 πήγαν πολύ καλά. Το μέσα τους λίγο, αλλά οκ. Για τα πρώτα project μου είμαι υπερευχαριστημένη με τα κουτάλια. Τώρα τόση ώρα έχω το μικρόφωνο μακριά. Λοιπόν, πήρα πινέλα, πήρα μια σειρά πινέλα, πάρα πολλά πινέλα, για να είναι πολλά μεγέθη και πολλές μύτες, γιατί στα ξύλα όταν βάφω, επειδή είναι μικρά σχέδια, θέλουν και πολύ λεπτές μυτούλες. Φαίνεται? Έχει και φυσικά τα μεγάλα, έχει και πάλι, άντε το κάνουμε έτσι, έχει και τα μεγάλα, έχει και τα πιο λεπτά, έχει και τα πιο μυτερά, έχει και τα πιο φαρδιά και έτσι μου φάνηκαν καλά, ήταν και σε καλή τιμή και σκέφτομαι να τα χρησιμοποιήσω και αλλού, όχι μόνο στις ξύλινες κατασκευές μου, αλλά να αρχίσω να παίζω και με τα χρώματα στο μπλοκ ζωγραφικής, γιατί δεν το έχω κάνει ποτέ και θέλω να μάθω. Επίσης, αυτή εδώ η κασετίνα, εκτός το ότι είναι κασετίνα, βάζεις τα πράγματά σου μέσα, τι γίνεται? Είναι κασετίνα transformer. Το γυρνάς, βρίσκεις που θέλεις να πάει σε ποιο ύψος, σφίγγεις από μέσα εδώ τις βιδούλες, το γυρνάς και έχεις ένα πολύ ωραίο που στέκεται, δεν πέφτει, βάζεις εδώ ωραία για να ζωγραφίσεις. Και είναι έτσι.
πώς τα λένε αυτά, καβαλέτο, επιτραπέζιο. Και έχεις και εσύ μαζεμένα τα πράγματά σου. Τώρα θα μου πεις, Αντιγόνη, έχεις χρόνο για τόσα? Ούτε βιασύνη έχουμε, το έχουμε πει. Ούτε κάθε μέρα χρειάζεται με το ίδιο να ασχολείσαι. Εντάξει, μπορεί αυτήν την εβδομάδα να φάω κόλλημα με το κουτάλι για να το τελειώσω. Την άλλη εβδομάδα να ασχοληθώ με το σκίτσο. Τη μεθεπόμενη εβδομάδα να ασχοληθώ με τη ζωγραφική. Λίγο κάθε μέρα. Κατά τα άλλα, το ημερολόγιο μου το γράφω κάθε μέρα. Τώρα είπαμε με τη Λουνίτα πάμε μεγαλύτερες βόλτες και είναι ωραία, περπατάμε περισσότερο και εγώ το έχω ανάγκη και αυτή το έχει ανάγκη γιατί έχει ένα θέμα με το ποδαράκι της και είναι καλό να περπατάει για να μην ατροφήσουν οι μυς. Πάω να κάνω ένα καφεδάκι και να περιμένουμε την Αλεξάνδρα να γυρίσει, να μας πει τα νέα από το συνέδριο που πήγε. Είμαστε διδυμάκια. Ναι, χεράκι. Δυο διδυμάκια είμαστε. Περίμενε. Γυρίστε. Εσίως. Κουράστηκα να έχει κίνηση σήμερα. Τη μισή μέρα ήμουν στο ποτηλιάρισμα και στο πήγαινε και στο έλα. Βαρέθηκα. Κι εγώ βαρέθηκα, η αλήθεια είναι, Αλεξά, εδώ μόνη μου και δεν είχα ούτε πήγαινε ούτε έλα. Είχα εδώ. Εδώ ήμουνα. Ήσυχο το ποταμάκι. Δεν σ' αρέσουνε? Τα μαλλιά σου μου αρέσουν πολύ, αλλά όχι πάνω στην μπλούζα σου. Πάνω στο κεφάλι σου τα θέλω. Ήταν στο κεφάλι μου, μετανάστευσαν. Αλεξανδρούλα, Ναι. που πήγες? Εγώ είπα που πήγες. Είπες που πήγα? Ναι, αλλά είχα την εντύπωση ότι σ' άρεσε εκεί που πήγες και ήταν ωραία και είπα θα πάμε. Το μέρος που είδα μπροστά στα μάτια μου ήταν πολύ ωραίο. Λοιπόν, μισό για να καταλάβετε. Πήγα σε ένα συνέδριο, λόγω της δουλειάς μου, το οποίο ήταν στο Νόι Ούλμ. Το οποίο δεν είχα ξαναπάει, δεν ήξερα τι είναι αυτό το μέρος, ήξερα απλά ότι είναι κοντά στο Ούλμ. Βέβαια, πόσο κοντά είναι δεν το ήξερα. Ουσιαστικά τι γίνεται? Εδώ είναι το Ούλμ, εδώ περνάει ο Δούναβης και από εδώ είναι το Νόι Ούλμ. Στο Ούλμ, από αυτή την πλευρά του Δούναβη, είμαστε στη Βάδη Βιτεμβέργη. Στο Νόι Ούλμ, από την άλλη πλευρά του Δούναβη που ήμουν εγώ, είμαστε στη Βαβαρία. Δηλαδή, σήμερα εγώ πήγα στη Βαβαρία. Γιατί αν δεν το καταλάβατε την πρώτη φορά που σας το εξήγησα εγώ, που είναι το Ούλμ και το Νόι Ούλμ, τώρα το ξανακούσατε. Οπότε η επανάληψη είναι... Μη τρυπάς μαθήσεως, αλλά δεν ήξερα ότι το είπες κι εσύ. Οπότε στο τέλος θα έχει quiz. Σταμάτα, βρε. Κρατάτε σημειώσεις. Δεν ήξερα ότι το είπες κι εσύ. Όπως και να έχει, βγήκαμε έξω λίγο για περπάτημα, δίπλα στο ποτάμι και βλέπω απέναντί μου κάτι ωραία κτίρια και αυτά. Βέβαια δεν ήξερα εκείνη τη στιγμή ότι απέναντι ακριβώς είναι το Ούλμ. Και λέω στην Αντιγόνη στο τηλέφωνο που μιλούσαμε εκείνη την ώρα: τι ωραία που είναι αυτά τα κτίρια, να έρθουμε μια εκδρομή σε αυτό το μέρος. Που έχουμε ξαναπάει εντωμεταξύ στο παρελθόν και θα ξαναπάμε και στο μέλλον. Το Νόι Ούλμ δεν λέει τίποτα. Το μόνο ωραίο είναι εκεί η παραλία μπροστά στο ποτάμι. Και έχει και ένα πολύ ωραίο πάρκο λίγο πιο πέρα. Εκεί που ήσουνα, λίγο πιο μέσα, 2-3 τετράγωνα πιο μέσα, έχει ένα μεγάλο πάρκο έτσι μακρουλό. Οκ. Έχει έτσι ωραίο είναι. Εγώ που είδα φωτογραφίες ενθουσιάστηκα. Εντάξει, οκ, πάμε. Όπως και να έχει, το συνέδριο ήταν ωραίο. Ουσιαστικά για μας ήταν έκθεση. Πολύ ωραία μας ταΐσανε, πολύ ωραία μας ποτίσανε. Πρώτον, τι καλό φάγατε? Λοιπόν, με το που πήγαμε και ξεκίνησε η εκδήλωση. Γιατί φωτογραφία δεν με έστειλε από τα φαγητά. Τι να στείλω, ήτανε μπουφές, δεν ήταν για να στείλω. Ήταν μπουφές και ήταν έτσι ποτηράκια, ποτηρούδια όλα. Άχου το σφινάκι, το φαΐ. Ναι, τα περισσότερα ήταν έτσι σε σφινάκια και ήταν και αλμυρά και γλυκά είχε σε σφινάκια και σαλάτες σε σφινάκια, όλα σε σφινάκια ήτανε. Και είχε και 2 σούπες. Τη μία σούπα δεν την άγγιξα γιατί ήταν γκούλας και δεν μου πολύ αρέσει, τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον. Η άλλη σούπα όμως που έφαγα, που ήταν πεντανόστιμη, ήταν πατατόσουπα. Πάρα πολύ ωραία. Και μετά είχε κάτι κοτοπουλάκια, κάτι σαλατούλες, κάτι λαχανικάκια, κάτι το ένα, κάτι το άλλο και κάτι γλυκάκια έτσι, κρεμούλες και τέτοια σε ποτηράκια. Αυτά ήταν με το μεσημεριανό. Γιατί μετά από 3 ώρες
Ούτε καν 3 ώρες, είχε τον καφέ τον απογευματινό. Οπότε είχαν και, ξέρεις, αυτά τα τύπου στρούντελ. Σε ποτηράκια και αυτά. Όχι, ήταν κομματάκια μικρά σε χαρτάκι. Αυτά ήταν σε μπουκίτσες. Ή ξέρω εγώ αυτά που τα στριβοφογυριστά με τα νάτς και με την κρέμα. Και κάτι τύπου βοτήματα γερμανικά, αυτά τα κλασικά που είναι το μίξ στο κουτί και τα ανοίγουνε και τα μολάνε όλα σε ένα δίσκο. Αυτό. Τι με έφερες? Έφερα πόσιμα. Μάρη, με τα μπουκάλια τα γυάλινα τα έφερες? Ναι, Θεέ μου. πληρωμένα είναι. Ο μεγαλύτερος χορηγός αυτής της εκδήλωσης ήταν η δική μας εταιρεία, αφού ο πολιτής μου έλεγε «Φάε, τα έχουμε χρυσοπληρωμένα, πάρε και τα περάκι για τη γυναίκα σου». Και του λέω «Δεν έχω μαζί». Μου λέει «Κακός, να πάρεις». Βάλτε στη χαρτοπετσέτα. Έβαλες? Όχι. Εγώ στο προηγούμενο που σου είπα να πάρεις τα περάκι, με κορόιδευες. Δεν ήξερα, βρε παιδί μου, ότι θα είναι έτσι. Εγώ. Πήρα κάτι που μάλλον θα το χαρεί η Λούνα. Ένα φαντασματάκι είναι. Άσπρο κιόλας. Ναι. Το πλυντήριο θα το χαρεί. Ναι. Χαρτομάντιλα, λιποζάν, εδώ έχει ξηροκάρπια, ένα πανάκι για γυαλιά, ένα μαγνητάκι διαφημιστικό, ένας φορτιστής, ζελεδάκια, μετά προστατευτικό για κάμερα, ένα άλλο διαφημιστικό. Αυτά είναι και κάκια μου είπανε. Α, ευχαριστώ. Μέντες και άλλο στυλό. Το πράσινο ή το κόκκινο? Το πράσινο να πάρουμε. Ωραία, άνοιξε το να το δοκιμάσουμε. Αυτή τη φορά η Αλεξάνδρα πρόσεξε τι πήρε μαζί της, γιατί την άλλη φορά είχε μαζέψει 3 σακούλες. Και ήταν τσάντες, στυλό, μπλοκ για να σημειώσεις, δηλαδή γραφική ύλη, τέτοια ήταν τα περισσότερα. Αλλά το άλλο ήταν έκθεση και ήταν τεράστια. Αυτό σήμερα το συνέδριο. Ακούς? Ναι. Αυτό σήμερα το συνέδριο ήταν όλο και όλο 10 σταντάκια. Μυρίζει ζάχαρη. Οπότε με τον που μπήκα έκανε έτσι μια γύρα, πήρα από όλους τα βασικότερα και μετά έκατσα σε εμάς στο σταντάκι. Για να δω. Φαντάζομαι ότι και το κόκκινο την ίδια γεύση έχει. Δείξω πώς είναι. Είναι σοκολάτα από μέσα. Όλη την ημέρα ήμασταν τόσο ήσυχα, ήρεμα, χαλαρά, με το comfort φαγητάκι μας. Μίλησαμε λίγο για τα χόμπι μας, ήσυχα, ωραία, χαλαρά. Και ήρθε. Καταλάβατε τι συμβαίνει στον κόσμο μου? Τα ετερόνυμα έλκονται, δεν λένε? Εγώ έτσι θα φύγω μια μέρα. Αλεξανδρούλα, Αντιγονάκι. οπότε πέρασες ωραία. Καλά ήταν, εντάξει. Πολύ μπαμ σε αντίθεση με την άλλη φορά που πήγα στην έκθεση. Ναι, αν ήταν και πιο κοντά και χωρίς κίνηση, νομίζω θα περνούσε ακόμα περισσότερο. Γιατί αυτό σε χάλασε πιο πολύ. Το πήγαινε έλα και η κίνηση. Δεν πειράζει, που και που τη χρειάζεσαι. Και εγώ πέρασα ωραία εδώ, ήρεμα σήμερα, δεν είχα πολύ διάθεση. Οκ. Ήμουνα λίγο πεσμένη, θα συμμαζευτούμε πάλι. Έρχεται και Σαββατοκύριακο. Κατά τα άλλα όμως ήταν ωραία. Είχα παρέα, χαίρομαι που έχω παρέα, έχω και τη Λούνα παρέα, δεν είναι ότι είμαι τελείως μόνη μου στο σπίτι. Και επειδή για μας σήμερα είναι Παρασκευή, μην απορρίσετε αν στο επόμενο βίντεο μας δείτε με τα ίδια ρούχα, αλλά βέβαια αυτό Είναι κάτι που θα δείτε στα επόμενα.